Καταρχήν, οφείλω να ευχαριστήσω την ταλαντούχα και λαμπερή κυρία Λεπίδου, η οποία με ποντιακή αιμονή και επιμονή διοργανώνει αυτό το γεγονός, και να ευχηθώ να μεγενθύνεται και το κυριότερο να υλοποιούνται ό,τι ιδέα για πρώτη φορά αναφέρεται μέσα σε αυτό το γεγονός. Το δεύτερο είναι, θα πρέπει εξ αρχής να συμφωνήσω με όλους τους προηγούμενους ομιλητές ότι η πόλη μας χρειάζεται συνέργειες, τις οποίες είτε τις έχει σε πολύ μικρό βαθμό, είτε δεν τις έχει. Διαφορετικά δεν μπορούμε να φτιάξουμε το προϊόν που λέγεται Θεσσαλονίκη. Το προϊόν Θεσσαλονίκη αποτελείται από πάρα πολλούς κρίκους για να το διαμορφώσουν και να είναι έτοιμο προς προσφορά, και αυτοί οι κρίκοι πρέπει να είναι τόσο δεμένοι καλά μεταξύ τους και η μετάβαση από τον ένα κρίκο να γίνεται τόσο αρμονικά, χωρίς κανένα κραδασμό, για να προσφέρουμε το προϊόν το οποίο θα προσελκύσει τον επισκέπτη. Οι συνέργειες αυτές σήμερα δεν υπάρχουν στο βαθμό που θα έπρεπε να υπάρχουν για να είναι η Θεσσαλονίκη ένα ανώτερης ποιότητας προϊόν. Το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι παίρνω το ρίσκο, πρώτον, βλέποντας ανάμεσά σας και επαγγελματίες του κλάδου και ακαδημαϊκούς πολύ καλούς και στο μάρκετινγκ και στον τουρισμό, να μπω λίγο στα χωράφια. Και το δεύτερο ρίσκο είναι ότι θα πω μερικά πράγματα έχοντας τον κύριο Πέγκα καθήμενος, έχοντας τον κύριο Πέγκα αριστερά μου. Λοιπόν, εμείς σαν Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης λειτουργούμε σε μια βιομηχανία η οποία λέγεται Event Industry. Αυτή η βιομηχανία των γεγονότων έχει κυρίως μέσα εκθέσεις, συνέδρια, συναντήσεις, incentives, ταξίδια κινήτρων και θεματικά γεγονότα. Αυτή η βιομηχανία, εκτός από τα παλαιότερα χρόνια της δεκαετίας του 50 και του 60 που μεγαλούργησε τη Θεσσαλονίκη, η στρατηγική της χώρας μας δεν την είχε αγγίξει. Και βέβαια είναι κρίμα, γιατί συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Αγγελούδη σε ό,τι είπε, δεν διαφωνώ μάλλον, απλώς διευκρινίζω ότι ο συμμετέχον σε συνέδρια και εκθέσεις έχει πολύ μεγαλύτερο average spending από οποιονδήποτε άλλο τουρίστα, οποιαδήποτε μορφής, ακόμα και της κουραζιέρας που είναι, αν θέλετε, οικονομικά από τα ανώτερα επίπεδα. Υπάρχει μια μελέτη της Παγκόσμιας Ένωσης Εκθέσεων, την οποία την έκανε μαζί με το London Business School of Economics, η οποία δίνει πολλαπλασιαστή 12, έως 12, 7 είναι ο μέσος όρος, για να είμαι ακριβής. Σκεφτείτε, ο τουρισμός είναι γύρω στο 2,5-3. Το average spending ενός συμμετέχοντα σε έκθεση, εκθέτη όμως, όχι επισκέπτη, είναι περίπου 12 φορές, αυτή είναι μια έρευνα του British Tourism Authority, 12 φορές, γιατί συμπεριλαμβάνει μέσα και το κόστος συμμετοχής, περισσότεροι από το average spending όλων των τουριστών που επισκέπτονται τη Μεγάλη Βρετανία. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο μεγάλη σημασία έχει αυτή η μορφή του τουρισμού. Αυτή η μορφή του τουρισμού όμως δεν είναι ξεκομμένη από την πόλη και από όλες τις άλλες δραστηριότητες της πόλης και θα πρέπει να συνδέεται. Εμείς μετά την ενοποίηση η έκθεση πήρε μια άλλη δυναμική. Βάλαμε νέα προϊόντα και γυρίσαμε την Διεθνή Έκθεση του Σεπτεμβρίου, όπως πολύ καλά είπατε, ξανά σε μια γιορτή της πόλης. Και θεωρούμε ότι ακόμα έχουμε πάρα πολύ δρόμο. Σας λέω ενδεικτικά ότι 110.000 επισκέπτες υπήρχαν το 2012 και φέτος είχαμε 255.536 επισκέπτες. Το νούμερο υπερδιπλασιάστηκε. Υπολογίσαμε, η Αγκρότικα, η οποία έγινε τον περασμένο Φεβρουάριο, ήταν η καλύτερη Αγκρότικα όλων των εποχών. Μέσα σε 4 μέρες η έκθεση είχε 135.000 επισκέπτες. Υπολογίσαμε μαζί με το Ινστιτούτο Εκθεσιακών Ερευνών, στο οποίο συμμετέχει και το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, ότι περίπου ως δευτερογενή όφελος στην πόλη διαχύθηκαν 40 εκατομμύρια. Γιατί το 60% των εκθετών ήταν ξένοι και το 30% των επισκεπτών ήταν ξένοι. Και αυτό το χρήμα ήταν εισερχόμενο στην πόλη. Δεν ήταν ανακυκλούμενο, γιατί έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια να ανακυκλώνουμε το χρήμα. Και ήταν τόσο σημαντικό για την πόλη, και τα μαγαζιά εκείνη την Κυριακή 2 Φεβρουαρίου, που η έκθεση είχε 55.000 κόσμο και άνοιγε το πρωί και έκλεινε στις 7 το απόγευμα, ήταν κλειστά. Και ανοίγανε κάτι Κυριακές οι οποίες ήταν απίθανες όταν ανοίγανε.
Και ο αγρότης που ήρθε από την Οριστιάδα να δει την έκθεση και να πάρει και ένα παντελόνι, έβλεπε κλειστό το εμπορικό κατάστημα. Και εκείνη την Κυριακή, αντί να γράφουν τα τριπλοπαρκαρισμένα της Τσιμισκή γύρω από τα καφέ, γράφανε τα αυτοκίνητα των επισκεπτών στην 3η Σεπτεμβρίου. Θα πρέπει να αποφασίσει η πόλη τελικά θέλουμε ή δεν θέλουμε. Και τι θέλουμε. Εμείς λέμε ότι η βιομηχανία στην οποία δραστηριοποιούμαστε μπορεί και να αναδείξει ποιοτικά την πόλη και να φέρει χρήμα στην πόλη. Νέα γεγονότα, αστερόκοσμος. Πέρσι το κάναμε πρώτη χρονιά. Παλιά γινόντουσαν κάτι πανηγύρια σε σχέση με τα Χριστούγεννα. 210.000 επισκέπτες. 25% από τα Βαλκάνια. Αυτή τη στιγμή με 7 πρακτορεία έχουμε συμφωνία, κατεβάζουν city break στη Θεσσαλονίκη για τον αστερόκοσμο. Θα είναι διπλάσιος, θα ξεπεράσουμε τους 250.000 επισκέπτες. Μα αυτό δεν είναι θέλγητρο για την πόλη. Και εδώ δεν πρέπει να υπάρχει και συντονισμός, ούτως ώστε να πάνε και στα μαγαζιά, να πάνε και στο θέατρο, να πάνε και οπουδήποτε αλλού και να δώσουμε τουλάχιστον το μπουκέτο προσφορά στην πόλη. Ο τζίρος ο δικός μας μόνο από αυτές τις κινήσεις, και γιατί τι σας νοιάζει ο τζίρος, το λέω διότι ο τζίρος ο δικός μας πολλαπλασιαστικά και ως δευτερογενές όφελος διαχέεται στην περιοχή. Και όχι μόνο στην περιοχή, διαχέεται και στην εθνική οικονομία. Σκεφτείτε ας πούμε ότι τα 3 εκατομμύρια τζίρου της Γενικής τι ΦΠΑ είχαν και πόσο βοηθήθηκε η ελληνική οικονομία. Σε αυτό όμως δεν πρέπει να αναμένουμε μόνο ωφέλη. Θα πρέπει ένα μέρος από τον πλούτο που γεννάει η διεθνής έκθεση σαν γεννήτορας του γεγονότος να επιστρέφεται στην ίδια την επιχείρηση. Θα πρέπει και οι ταξιτζίδες και οι εστιατόρες και οι ξενοδόχοι να συμμετέχουν σε αυτό. Πώς θα συμμετέχουν? Βοηθώντας εμάς να φέρουμε ακόμα περισσότερους επισκέπτες, να φέρουμε ακόμα περισσότερους συμμετέχοντες, διευκολύνοντάς μας σε τέτοιους καιρούς κρίσης, ούτως ώστε να πολλαπλασιάζουμε τα αποτελέσματα ουσιαστικά. Μπήκαμε για πρώτη φορά στην ιστορία θεματικά πάρκα. Κάναμε το εργοστάσιο και μουσείο σοκολάτας. Θεματικό πάρκο για πρώτη φορά στα Βαλκάνια. Θεματικό πάρκο το οποίο είναι 2.500 τετραγωνικά, το οποίο μέχρι στιγμής έχει περίπου 100.000 επισκέπτες. Θεματικό πάρκο το οποίο μέχρι στιγμής έχουμε κλεισμένα ραντεβού 40.000 μαθητών, ακόμα και από την Πελοπόννησο. Θεματικό πάρκο το οποίο τον Οκτώβριο του 2015 θα πάει στην Αθήνα και μας το ζητάνε 2 βαλκανικές πόλεις. Διότι όταν ένας τουρίστας από την κρουαζιέρα, ας πούμε, όπως είπε ο κύριος Αγγελούδης, κατεβαίνει στην πόλη, έχει να δει εξαιρετικά μνημεία, παλαιοχριστιανικές εκκλησίες, βυζαντινά μνημεία, ρωμαϊκά. Όμως, οικογένειες με παιδιά ή ελληνικές οικογένειες εκτός Θεσσαλονίκης, που η ελληνική οικογένεια ξέρετε πόσο παιδοκεντρική είναι, δεν έχει κάπου να πάει το παιδί, θα βαρεθεί να βλέπει μνημεία και εκκλησίες. Δεν θα πρέπει να δίνουμε και κάτι εναλλακτικό? Δεν θα πρέπει να προσφέρουμε κάτι διαφορετικό? Το θεματικό μας πάρκο είναι μέσα στα 3 καλύτερα της Ευρώπης. Δεν το λέω εγώ, το λένε οι ξένοι. Είναι μέσα στα 3 καλύτερα της Ευρώπης, γι' αυτό μας το ζητάνε και να ταξιδέψει σε διάφορες πόλεις. Και θα είναι και διαφήμιση για την πόλη. Ποιος θα διαφημίσει την πόλη? Έχει γίνει μια προσπάθεια, ξέρετε, το πρώτο Convention Bureau, γραφεία συνεδρίων και επισκεπτών κατά το ελληνικότερο, το πρώτο στον κόσμο, ιδρύθηκε το 1851, στο Detroit. Το Detroit είναι μια πόλη που έχει μόνο εργοστάσια. Και κάποιοι άνθρωποι είπανε, εμείς πρέπει να πουλήσουμε την πόλη. Και το όραμα, το mission του Convention Bureau ήταν to sell the city. Τη φτιάξαν προϊόν, χωρίς να έχουν τίποτα. Εμείς το Convention Bureau το είχαμε 10 χρόνια, μια δούλευε, μια δεν δούλευε. Και τώρα το ξαναειδρύσαμε με τον κύριο Πέγκα, με το Δήμο Θεσσαλονίκη. Υπήρχε και ένας οργανισμός που... Ναι, το ξαναειδρύσαμε φέτος και βάλαμε και πλάτη, το φιλοξενούμε στην έκθεση, μπας και μπορέσουμε ολοκληρωμένα να παρουσιάσουμε το προϊόν Θεσσαλονίκη. Γιατί χρειάζονται τέτοιες εκδηλώσεις στην πόλη. Σκεφτείτε τώρα το επόμενο Σαββατοκύριακο, εγώ θα πω μόνο για την έκθεση και οι υπόλοιποι μπορούν να συμπληρώσουν. Μέσα στην έκθεση θα έχουμε την έκθεση κοσμήματος, την κόσμημα. B2B γεγονός, εξαγωγική. Μέσα στην έκθεση θα έχουμε τη Pharma Point για τα φάρμακα.
Μέσα στην έκθεση γίνονται οι εγγραφές και γίνονται όλες οι διαδικασίες για το νυχτερινό ημιμαραθώνιο. Μέσα στην έκθεση έχουμε το παγκόσμιο πρωτάθλημα ξιφασκίας νέων στο περίπτερο 12, το οποίο έχει και το όνομά μας. Και βέβαιως λειτουργεί η έκθεση του CERN, λειτουργεί η εκπαίδευση του Google μαζί με το CERN και το μουσείο και το εργοστάσιο σοκολάτας. Με τέτοια γεγονότα μπορούμε να φέρουμε κόσμο στην πόλη. Με τέτοια γεγονότα μπορούμε να φέρουμε και χρήμα στην πόλη και αυτό το χρήμα να το ξαναεπενδύσουμε για να το πολλαπλασιάσουμε. 13 του μηνός έχουμε φιλοξένεια. Η φιλοξένεια είναι η μοναδική έκθεση τουρισμού που γίνεται στην Ελλάδα. Η φιλοξένεια είναι η μεγαλύτερη έκθεση τουρισμού στα Βαλκάνια. Η φιλοξένεια λοιπόν, όταν γίνεται έκθεση τουρισμού, έχετε εμπειρία στην ITB, στολίζεται όλη η πόλη. Το Βερολίνο γιορτάζει την έκθεση τουρισμού, στολίζεται όλη η πόλη. Και σε μικρότερες πόλεις, όχι μόνο στο Βερολίνο, και σε μικρότερες πόλεις που γίνονται εκθέσεις, πάλι συμμετέχει όλη η πόλη. Εδώ αν ανεβάσουμε ένα πανό, μας έρχεται εξώδικο από το Δήμο Θεσσαλονίκης. Στο Βερολίνο ανεβαίνεις με το εισιτήριο της έκθεσης στα μέσα μαζικής μεταφοράς δωρεάν. Εδώ το μηχάνημα δεν σου δίνει ρέστα. Δεν θα πρέπει κάπως να το φτιάξουμε αυτό? Ξεκινήσαμε δώστε μου τελευταίο λεπτό, ξεκινήσαμε μια πολιτική συνεργασιών και με το λιμάνι και με το Δήμο Θεσσαλονίκης και με το κρατικό θέατρο που το ξεκινήσαμε και πρώτοι και με τον ΠΑΟΚ. Ξέρετε, η Φιέρα τη Μαδρίτ και η Ρεάλ Μαδρίτης μαζί διαφημίζονται παντού, κάνουν συνέργειες. Θα μου πείτε πώς ένα ποδοσφαιρικό σωματείο με μία έκθεση και όμως παντού στο εξωτερικό πάνε μαζί. Δεν θα πρέπει με τα πανεπιστήμια? Βλέπω ανάμεσά μας την κυρία Τσιότσου, η οποία έφερε ένα συνέδριο καταπληκτικό πριν από λίγους μήνες στη Θεσσαλονίκη, το American Society of Marketing, και ήρθε στη Θεσσαλονίκη. Μα έχουμε εξαιρετικούς λαμπρούς επιστήμονες και στο εδώ πανεπιστήμιο και το εξωτερικό. Δεν πρέπει κάποτε να ενεργοποιηθούν και να έρθουν όλοι αυτοί να λειτουργήσουν σαν πολιτές μας, όπως κάνουν ακόμα και οι διπλωμάτες στις αμερικάνικες πρεσβείες, σαν πολιτές της πόλης μας, σαν πολιτές της χώρας μας? Θεωρώ ότι είμαστε σε αυτόν τον δρόμο, απλώς έχουμε πολλή δουλειά, δεν θα κλέψω άλλο χρόνο. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε.